Φίλες και φίλοι του Περιστερίου Μπέτσον και του Παναθηναϊκού Άκτορ, καλησπέρα από το Ανδρέας Παπανδρέου. Την Τετάρτη το πρωί μάθαμε ότι μετά από ενοχλήσεις που είχε βρισκόταν στο τελικό στάδιο της επιστροφής του. Την Τρίτη έκανε πριν φύγουμε για το Βελιγράδι μια μαγνητική και την Τετάρτη μάθαμε ότι υπάρχει ένα θέμα όχι ακριβώς υποτροπής. Έχει οι ενοχλήσεις του οφείλονται σε ένα είδημα. Είναι ένα παιχνίδι πολύ σημαντικό που ξεκινάει με Νίκολς, Καρντένας, Πετράκη, Πέιν, Ιτούνας, Μουράτο, Θωμάκο. Πέιν και Χουάντσο στο τζάμπολ του αγώνα. Πέιν με τα κροδάχτυλα. Γιάννης ακούμε. Από το εφηβικό, το πολύ καλό εφηβικό του Περιστερίου. Σόρτς από κοντά. Είναι ο μικρός. Ο Θωμάκος, ο 18χρονος. Καρντένας, αλλάζει. Είχε εντός παιδιάς φέτος. Καρντένας, Πετράκης, δεύτερο τρίποντο που δοκιμάζει. Μέσα. Πέιν ψηλά, με κοντό αντίπαλα στο χείξ επαφής. Προλαβαίνει όμως τον Μίτογλου. Νίκολς μπροστά του. Θα τον παίξει στο μέγεθος. Στην γραμμή των βολών σουτάρει ευστοχή. Βλέπει τον Πέιν, Όσμαν κοντά στο καλάθι. Μίτογλου, καλάθι και φάουλ. Βρέθηκε με κοντό. Είναι η νέα διάγνωση για τον Λεσόρ. Δυνατό ταμπλό. Χουάντσο χαμηλά. Κόβεται. Μίτογλου εκ νέου. Καρμπόρ φάση. Τρίτη. Μέσα. Στήριγμα στον Νίκολς. Νίκολς σταυρωτής ο Σόρτς. Δύσκολο το σουτ μέσα με την παρουσία του Νάν και του Σόρτς στην πεντάδα. Χουάντσο για 3 είναι μέσα, 15-13. Ανάκης αστοχή εκεί, όμως ο Χάρης παρεμβαίνει και επαναφέρει την κατοχή στο Περιστέρι. Κερδίζει και τον πίεση στην μπάλα, αλλά και κίνηση και στις αποστάσεις στην επίθεση. Ναν κερδίζει κατά κάτω ο πολύπυρος παίκτης στον Ιτούνας που έχει 40% στο τρίποντο. Από κοντά δύσκολο σουτ μαρκαρισμένο και η αλλίωση. Ρογκαβόπουλος, close out κίνηση, θα πάει προς το καλάθι, 20 του. Κακλαμανάκης με Μίτογλου μπροστά. Δεξιό χουκ, πολύ δύσκολο με ταμπλό. Χουάντσο, δύσκολη ενέργεια. Ναν, προσποίηση σε 2 παρακαλώ. Φλότερ με τα αριστερό, μέσα 22-20. Προσποίηση με το σώμα, βήμα πίσω, σουτάρι, ευστοχή, 22. Βασίλης Μουράτος κρατάει την μπάλα. Ωραία νολούκ στον Κακλαμανάκη. 7χρονος και μόλις ένας 29χρονος. Ρογκαβόπουλος στα 7. Jump stop, σουτάρει ευστοχή, πολύ δύσκολο. Κλέβει την μπάλα ο Ναν. Ναν τροφοδοτεί για το Κάρφας. Σλούκας αλλάζει το ρυθμό. Κουζέλογλου από κοντά με ταμπλό. Η αλήθεια στο 10. Ναν με ψηλό τον Αμπερκρόμπι. Σουτάρει. Ευστοχή για το 24-30. Ναν. Σλούκας. Σαμοντούροβ για 3. Είναι μέσα τελικά. Από το δεκάλεπτο και μετά είναι 2-12 ο Αταμάν. Καρντένας αμαρκάριστο, είναι μέσα. Την αλλαγή, δεν υπάρχει φάουλ. Ναν, το σκέφτεται, τάπα ψηλά. Ένας Παναθηναϊκός ώστε να μπορέσει ο Σλούκας και ο Ναν να εκτελέσουν αυτή την επίθεση. Μέσα το σουτ. Νίκολς γυρίζει μπάλα στην περιφέρεια, η Τούνας μέσα και αυτό. Τον Ιτούνας, πολύ ωραία η baseline κίνηση. Αμαρκάριστο κονερθί του Αμπερκρόμπι. Δύσκολο, αρισφρεί στους ψηλούς. Νίκολς προστατεύει την μπάλα με το σώμα, πολύ ωραία. Κατά τα 2 πέμπτα πεντάδα. Γκριγκόνης από την καλή του θέση μέσα. Είχε 3 στον κολοσσό περίπου ένα χρόνο με το θέμα της μέσης. Προσπαθεί να επανέλθει. Καρντένας ψηλά. Καταπληκτικό. Ο Βρετανός καταπληκτικά στον Καρντένας. Kick out. Αμαρκάριστο του Ιτούνας. Μεγάλη καμπύλη μέσα. Αμπερκρόμπι είναι καλό σουτέρ, είπαμε 3 πόντων. Και εδώ τα αποδεικνύει. Σόρτς, αυτή είναι η αλήθεια. Σόρτς. Ναν από τη γωνία, είναι μέσα 43. Ο Ρογκαβόπουλος το σκέφτεται, Σλούκας δεν το σκέφτεται και ευστοχή. Πάσες, ο Βασίλης Μουράτος, που τώρα καταδιώκει τον Ναν. Φλότερα από τον Ναν μέσα 43-53. Χάρης, δύσκολη φάση, Σλούκας, Ναν, Ρογκαβόπουλος, Μίτογλου. Μουράτος, ωραία, η baseline κίνηση από kick out, Μίτογλου με κοντό. Πάει για να καρφώσει. Χάρης, step back στο Σλούκα. Μέσα τα... Ναν, το φλότερα από τα 3 μέτρα μέσα. Ναν, 22-21 τα rebound. Γκραντ, γωνία, μέσα. Γκραντ με Μουράτο στην πλάτη του. Ναν προλαβαίνει. Ναν. Χάρης στην πλάτη του Όσμαν. Ενώ παίρνει 2 ανάσες ο Ναν. Σόρτς, η προσποίηση απεγκλωβίζεται, σουτάρει, 51.
Χάρης, Μουράτος, κυκλοφορία της μπάλας. Η τάπα του Χουάντσο Σάκης. Σκυπάσα, αδύνατη πλευρά η Τούνας. Μέσα παρακαλώ. Τελεστεί τον Νίκολς. Όσμαν να μαρκάρει στο 3 πόντων, είναι μέσα 56. Αλλά την καραμπόλα κέρδιζε ο Νίκολς, ο οποίος θα φτάσει σε ένα εύκολο. Όχι, τελικά το καλάθι ήταν από το Κακλαμανάκι. Νίκολς για 3. Μέσα. Κουζέλογλου χαμηλά με κοντό. Ωραία spin move και το καλάθι του αγώνα. Μετά την περιστροφική κίνηση και έφτασε στο κάρφωμα. Εδώ ο Νίκολς, ο Σιτούνας. Άστοχο, Κακλαμανάκης κερδίζει κατά κράτος του Κουζέλογλου. Κερδίζει και το χάσει. Ευστοχή για το 66. Ναν από τα σκριν ψηλά. Σουτάρει για 3. Και αυτό μέσα. Νίκολς. Στα 3, στα 2, στο 1. Τάπα ψηλά από το Σαμοντούροφ που τον ακολούθησε και του πήρε τα βήματα. Με ψηλό μπροστά του. Στα προτές, τον παίζει στα πόδια. Σουτάρει ψηλά. Γλιστράει. Ο Καρντές από μακριά σουτάρει. Αστοχή. Μήτογλου ψηλότερα όλων. Από κοντά αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Χαρητήρια. Πολύ ωραίο το πλάνο, Μιχάλη Δημητρόπουλε. Πολύ ωραίο το πλάνο. Rebound. Ο Μήτογλου έχει 7 πόντους και 7 rebound. Γκριγκόνης. 2 στα 2. Το Περιστέρι, ξαναλέω, έχει μια εξαιρετική εφηβική ομάδα. Τον θυμούνται ότι πήρε μέρος. 3 στα 3. Γκριγκόνης. Κουζέλογλου, αστοχή εξ επαφής 70-89, ενώ Λουκάς κάνει φάουλ μέσα στη σεζόν. Παπαγεωργίου, ευστοχή. Όλοι όρθιοι, 72-89, τέλος αγώνα κυρίες και κύριοι.